πολλά. Ένα από τα πολλά όνειρά μου γίνεται σήμερα πραγματικότητα. Θεοφάνεια στον Άγιο Γεωργιό, στο φανάρι με τον Πατριάρχη. Μέσα γίνεται η λειτουργία, την παρακολουθούμε. Σε λίγο θα γίνει η πομπή προς το λιμάνι και εκεί θα γίνει ο καθαγιασμός των υδάτων. Παρακολουθήστε το. Για το Evis Channel, Εύη Θωμαΐδου. Δύο είναι τα παλικάρια που θα πέσουν να φτιάχνουν το σταυρό. Ας το παρακολουθήσουμε παρέα και να ευχηθούμε του χρόνου να είμαστε καλά, όλοι ξανά μαζί, ή στη Χάλκη ή στην Πρίγκιπο. Καλή συνέχεια, χρόνια πολλά. Για να δούμε. Δεν ξέρω αν τους βλέπετε. Είναι λίγο μακριά. Για να δούμε. Νάτος ο τυχερός. Πάει για την ευλογία. Και του χρόνου λοιπόν, εδώ από την Κωνσταντινούπολη για το Evis Channel, χρόνια πολλά, από την Εύη Θωμαΐδου.